Yeah, you can be the greatest, you can be the best, you can be the King Kong hanging on your... Μετεχειριακά κάστρα, κάστρο της Ανδρούσας, κάστρο του Πέρα, κάστρο Μήλα, κάστρο του Λεύκρου, κάστρο της Αρμάτας, κάστρο του Ιταλίου, κάστρο Λατζουνάτου, κάστρο Πηδήματος, πύργος του Ράκη, πύργος των Δανάκηδων, πολεμόπυργος του Καπουτσίνου, πύργος του Κτηνιάνης Ανθέα, πύργος Μούτζινου, πύργος Καπετάν Χριστέα, Μονή Σαμουήλ ή Σαμουήλ. Ωστόσο γνωστότερα είναι το κάστρο της Κορώνης, το κάστρο της Μεθόνης, το παλιό καστρό ή Παλαιοναβαρίνο, το νέο καστρό ή κάστρο Ναβαρίνου, το κάστρο Καλαμάτος, το κάστρο Κυπαρισίας ή κάστρο Λιμάτος. Κάστρο της Καλαμάτας. Ρετικό αστικό κάστρο που χτίστηκε στις αρχές του 13ου αιώνα. Ιδρύθηκε κατά τη Βυζαντινή περίοδο, όμως τη σημερινή του μορφή την οφείλει στον ιδρυτή του Αρχιπάγου της Αχαρίας, το Δευτρίδο πρώτο Πελαρδουίου. Dedicate yourself and you gon' find yourself Standing in the Hall of Fame, yeah. And the world's gonna know your name, yeah. 'cause you burn with the brightest flame, Yeah. and the world's gonna know your name. Ο χριστιανισμός δεν έχει επιβάλλον διαδευτικό περιορισμό που χαρακτηρίζουν τις άλλες θρησκείες. Από την άλλη πλευρά, η κρίση των νηστείων έχει μεγάλη σημασία για τους χριστιανούς. Η νηστεία αυτή επικεντρώνεται στην αποφυγή ζωικών τροφίμων ορισμένες μέρες ή περίοδους του χρόνου, περίπου 180 με 200 μέρες του χρόνου. Ιουδαϊσμός και διατροφή, καθαρές και ακάθαρτες τροφές. Η διατροφική απαγόρευση που επιβάλλει ο Ιουδαϊσμός και ακολουθεί η πλειοψηφία των πιστών αφορά την κατανάλωση του χοιρινού κρέατος. Το χοιρινό είναι τρεφά, δηλαδή ακατάλληλη τροφή, ενώ αντίθετα κόσο. Δηλαδή τροφές κατάλληλες για κατανάλωση είναι εκείνες που προέρχονται από καθαρά ζώα όπως είναι τα βοηδή, τα εργοπρόβατα και το λάδι. Ισλαμισμός και διατροφή. Τα παρακάτω είναι τοπικές συνήθειες από τον προφήτη Μωάμεθ. Ποτέ κριτική σε οποιοδήποτε φαγητό. Η ηκεσία πριν από κάθε γεύμα, η ηκεσία μετά από κάθε γεύμα. Τρώτε λιγότερο, τρώτε αργά, με τριοπάθεια, κατανόηση των τροφίμων, ξέρει, τρώτε μαζί. Το Κοράνι, το Ιερό Κείμενο του Ισλάμ, ορίζει ποιες τροφές είναι χαρά, απαγορευμένες και ποιες είναι χαλάλ, δηλαδή επιτρέπονται. Οι κυριότεροι περιορισμοί αφορούν την κατανάλωση του χοιρινού. Η κύρια υπόχρεωση των πιστών πάντως είναι η νηστεία του Ραμαντάν, διαρκεί 30 ημέρες και γίνεται μέσα ανάμεσα της αποκάλυψης του Αλλάχ στον Μωάμεθ ως απόστολο Χριστό. Βουδισμός και διατροφή. Η βουδιστική φιλοσοφία συναντάει πως τον άνθρωπο στο ρόλο
by the way. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without. You know what I'm talking about. Just let me know if you wanna go to that whole mile on the range. They got a lot of nice girls.
Escalade, saw the W game to the ballet. Knew that it was game when you looked at me, pulling up your sleeve so I could see the roly blade. So you later in the corner booth, raising up a toast so I would notice you, but you're hard to miss. Think you ought to know, doesn't matter if you're balling out of control. All that matters is that you treat me right. Give me all the things I need that money can't buy. Yeah, think you gotta keep me as you don't think I'm gonna spend your cash out. Even if you were broke, my love don't cost a thing. Think I wanna drive your Benz, I don't. If I wanna close, I got my own. Even if you were broke, my love don't cost a thing. When I took a chance, thought you'd understand. Baby, credit cards are in romance. Still you're trying to buy what's already yours. What I need from you is not available in stores. Seen a side of you that I really feel. Doing way too much, never keep it real. If it doesn't change, gotta hit the road. Now I'm leaving with my keys, I've got to go. Παλικάρια το νεράκι, το μπρούσκο βράζει στο βαρέλι. Πήγε μου πιες και μη σε μέλη. Όσα κι αν πω κι ό,τι κι αν δείτε, να μη μου παράξενε. Φτείτε όσα χωράνε στην αλήθεια, δεν τα βαστάν τα παραμύθια. Θέλω να σε έχω και να με έχεις, τα μυστικά μου να κατέχεις. Τα μάτια σου είναι ο ουρανός μου και το τραγούδι σου ο καημός μου. Γαλάζια θάλασσα η ποδιά σου,
άστρα στολίζουν τα μαλλιά σου. Ο αυγερινός σαν πρωτοφέξει, ο ήλιος θα έρθει να σε κλέψει. Θα έχει βιολιά για να χορέψεις και δώρα για να σε πλανέψει. Άγιε μου Γιώργη Καβαλάρη, έβγα ψηλά στο κεφαλάρι. Βάλε και την αρματοσιά σου, καβάλα τα λογοκαιδιά σου. Το δράκο χτύπα να σκοτώσεις. Για μερικά χρόνια χρειάστηκε να κάνει αργία για να μπορέσει να πονέσει. Εν τω μεταξύ, πάει η μεγάλη ιδέα και πάει και η Ελλάδα των 5 θαλασσών και των 2 υπήρων. Και ειδού τώρα, κυρίες και κύριοι, φτάνουμε στο τελευταίο και πλέον σκιζοφρενικό και παρανοϊκό επεισόδιο του έργου. Αλλά προσφυγή από αυτή την προεξηγήσεων, σας ενημερώνω ότι στο λεξικό μου οι λέξεις παρανοϊκό και σκιζοφρενικό σημαίνουν αληθινό, πραγματικό, εξακριβωμένο, λίγο φανότερο, όπως σε βλέπω και με βλέπει. Να πέσει η φωτιά, να με κάψει ψέματα και άλλα πρέπει. Λοιπόν, ελάτε πίσω στα χρόνια 40 και 41. Οι Γερμανοί και οι Ιταλοί μας επιτίθεται ενωμένοι. Το θαύμα το οποίο κράτησε δεν θα ενημερώνει τον Χίτλερ τη σημαία του Ματίνου στην Πανάρτια Ακρόπολη των Αθηνών.
breaking my heart that you're leaving. Baby, I'm grieving. But if you wanna leave, take good care. Hope you have a lot of nice things to wear. Then a lot of nice things to... Στη ζωή στην άκρη ψάχνω στο πόρτο ένα παραμύθι να πιαστώ ένα τηλεφώνημα σου έτσι ξαφνικά με έσωσε ακόμα μια φορά σαν καμό.